πάρεις σπίτι δηλαδή. Τα καμπάτια από πίσω πούσεις. Άδειξε την κάμερα, λέω. Τα καρδίου. Καλημέρα, είμαστε εδώ με το Λο. Πόσο σ' αγάπησα, πόσο. Απέναντι μου έχω το Γιάννη. Τι κάνουμε, πως είμαστε. Απέναντι Άντζη και Σπύρος. Τελεία. Τι κάνουμε, πως είμαστε. Όλα good. Τέλεια, τέλεια. Ήρθαμε λίγο παρεΐστικα σήμερα. Ναι, έτσι, γιατί ήμασταν έτσι, από δουλειές και λοιπά. Είχαμε κάποια πραγματάκια να κανονίσουμε, γι' αυτό ήρθαμε έτσι παρεΐστικα. Να το κάνουμε, να γουστάρουμε. Πρώτο σας επεισόδιο. Καλή αρχή να έχετε. Ευχαριστούμε και ευχαριστούμε που ήρθατε κιόλας. Να είσαι καλά, αδερφέ μου. Thank you. Χαρά μας Τέλεια, να υποστηρίζουμε παιδιά που ξεκινάνε τώρα. Ευχαριστούμε και εμείς γουστάρουμε να σαπορτάρουμε, ρε φίλε. Παιδιά που γουστάρουν όντως αυτό που κάνουν, που είναι focused κτλ. Λοιπόν, πες μας λίγο για τη φάση σου, πώς ξεκίνησες, πρώτα ακούσματα. Κοίταξε, η αλήθεια είναι πολύ περίπλοκη η ιστορία. Έχω ξεκινήσει από τα 10 μου να ασχολούμαι με μουσική. Ήταν πάντα αυτό που ήθελα να κάνω. Η αλήθεια είναι ότι έχω περάσει από πάρα πολλά είδη μουσικής. Δηλαδή, σκέψου ότι ξεκίνησα, έμαθα κιθάρα, έβγαλα πτυχίο στην κιθάρα, ξεκίνησα να γράφω δικά μου λαϊκά κομμάτια στην κιθάρα μου και τέτοια να ανεβάζω covers στο YouTube και τα λοιπά που τραγουδάω. Ξεκίνησα έτσι, απλά. Τα βλέπανε εγώ και οι φίλοι μου φάση. Και μετά σιγά σιγά κατάλαβα ότι αυτό είναι η ζωή μου, ότι χωρίς αυτό δεν μπορώ και ότι αυτό θα είναι αυτό που θα ακολουθήσει στη ζωή μου, ό,τι και να γίνει. Αυτό το διαβεβαιώνω και εγώ, Μάγκης. Από πολύ μικρός το ξέραμε ότι θα γίνει μουσικός. Λοιπόν, έτσι απλά ξεκίνησα λίγο ερασιτεχνικά μόνος μου. Βρήκα ένα παραγωγό από την περιοχή μου, ο οποίος με άκουσε επειδή με κράζανε όλοι τότε. Σας πω την αλήθεια. Την αληθινή ιστορία. Με δείχνανε με το δάχτυλο στην περιοχή, επειδή ήμουν μόνος που έκανα μουσική, επειδή έβγαινα και τα λοιπά και έκανα κλιπς και τα λοιπά. Λογικό είναι να σε δείχνουν με το δάχτυλο. 15 χρονών, 16 χρονών, γυμνάσιο, λύκειο και τα λοιπά. Λογικό. Άλλη φάση τότε. Δεν ήταν και τόσο το τραπ. Δεν είναι όπως τώρα. Ήταν που άνθιζε. Ήταν τότε που άνθιζε, είχε αρχίσει να παίρνει το πικ. Σκέψου τότε δεν είχε βγει καν το μαμά, ας πούμε, του Μάτκλι. Ναι. Δεν είχε βγει καν. Πήγε ένα level. Ναι. Μιλάμε για 2 χρόνια πριν από αυτό. Με είχε βρει έτσι ο παραγωγός λοιπόν. Μέσω το όνομά του να δώσουμε ένα shout-out. Αλατσίδης, ο αδερφός μου. Και ξεκινήσαμε να κάνουμε το πρώτο βίντεο κλιπ, ψάχναμε στούντιο, πού θα ρεκάρουμε, πού θα κάνουμε. Ήταν δύσκολο τότε να βρεις πράγματα, έτσι. Δηλαδή δεν είχε τόσα στούντιο όσα έχει τώρα, δεν είχαμε διασυνδέσεις, δεν ξέραμε τι να κάνουμε. Δηλαδή πηγαίναμε πάρα πολύ στα τυφλά, αλλά δόξα τω Θεώ βρήκαμε λύσεις, γιατί ψαχτήκαμε και δουλέψαμε πάνω σε αυτό. Βρήκαμε ρεκάραμε, βγάλαμε τα πρώτα μας βίντεο κλιπ. Η αλήθεια είναι ότι μετά από κάποιο καιρό πήρα στήριξη από την περιοχή. Σιγά σιγά. Αρχίσαν λίγο, ανεβαίνανε τα νούμερα, πήγαινε καλά. Έκανα live στην περιοχή μου, διπλάνες περιοχές κτλ. Πρώτο live θυμόμαστε περιοχή, να δώσουμε ένα shout-out. Στα Πεύκα, από εκεί που μεγαλώσαμε, Ρετζίκη, Θεσσαλονίκη. Βασικά το πρώτο ήταν λαϊκό. Στο μαγαζί του παππού. Καλά, ναι. Το ήθελα να ρωτήσω λίγο, ρε φίλο μου, το έκανε τέτοιος. Ο παππούς μου είχε ένα εστιατόριο, μια ταβέρνα, ναι. Μια χαρούλα. Ναι, ψαγμένος. Εκεί από μικρός πήγαινα και είχα πάρει ήμουνα, ξέρω εγώ, 7 χρονών, 8 και είχα πάρει το μικρόφωνο από τον τραγουδιστή, παιδιά. Είχε ορχήστρα ο παππούς μου στο εστιατόριο. Το παιδάκι του πήρα το μικρόφωνο και άρχισα να τραγουδάω. Εκεί η μαμά μου κατάλαβε ότι πραγματικά ότι έχω κλείσει προς τη μουσική, ότι αγαπάω τη μουσική. Είχες ξεκινήσει από πιο μπροστά κιθάρα ή μετά από αυτό, ξέρω εγώ? Στην αρχή ξεκίνησα να τραγουδάω απλά και μετά είπα ότι κάπως πρέπει να συνοδεύω τον εαυτό μου. Ότι είχα πολλές ιδέες, ήθελα να γράψω κομμάτια, οπότε με βοήθησε πάρα πολύ η κιθάρα στο να γράφω κομμάτια. Και στο πιάνο να το βάλεις, θα παίξει κάτι. Στο πιάνο παίζω με το αυτί, χωρίς να έχω μάθει. Παίζω, επειδή έχω καλό αυτί, καταλαβαίνω τις νότες και παίζω μόνος μου. Αυτό. Γράφω πολλά κομμάτια και στο πιάνο τώρα. Ναι. Άρα έχεις μουσικό αυτί, ρε φίλε. Ναι, έχω μουσικό αυτί, ναι.
Τώρα θα σε πάω λίγο πέρα από εδώ από εκεί. Ναι. Αγαπημένος δίσκος για φέτος. Ωραία, παιδιά. Αγαπημένος δίσκος για 23. Τόκελ. Σίγουρα. Okay. Καινούριος ήχος, τρελές παραγωγές από τον Παρίς, από τους Beyond. Τρομερά παιδιά, τρομερή μουσική. Φέρουν κάτι καινούριο και είναι πολύ πιο εύκολο για μας γιατί τώρα αυτό έχουν σπάσει το τετριμένο, έχουν σπάσει το trap. Έχουν πάει στα πιο μελωδικά και αυτό βοηθάει εμάς που κάνουμε μελωδική μουσική γιατί θα την δώσουν και αυτή mainstream, θα αγαπήσει ο κόσμος, την κάνουν πιο εμπορική, την κάνουν πιο αποδεκτή προς τον κόσμο. Κατάλαβες, γιατί όταν κάποιος είναι ίδιο όνομα και κάνει τέτοια μουσική είναι πιο εύκολο να την αποδεκτεί παρά από newcomers. Καταλαβαίνεις. Οπότε μας βοηθάει τέρμα αυτό. Γενικά το drill έχει παίξει μελωδικό drill στην Ελλάδα. Νομίζω δεν έχει παίξει ακόμα. Πολύ σπάνιο. Ψηλό, αλλά εδώ στην Ελλάδα πιο πολύ. Πρέπει να φέρουν και αυτό. Έχει γίνει, αλλά πιστεύω ότι δεν έχει γίνει όπως θα έπρεπε να γίνει. Ναι. Πρέπει σιγά σιγά να το φέρουν, φίλε. Γιατί στο εξωτερικό βλέπεις έχει μελωδικό drill. Έχει... Το μελωδικό drill αδερφέ είναι το καλύτερο. Drill κανονικό, δυστυχώς δεν μπορώ να ακούσω, παιδιά. Αλήθεια, δηλαδή είναι τελείως έξω από τα αυτιά μου. Το κανονικό drill. Το μελωδικό drill στο εξωτερικό υπάρχει πάρα πολύ και πρέπει σιγά σιγά να πιστεύω να αρχίσει να έρθει. Ναι, γενικά είμαι πιο πολύ της μελωδίας, πιο πολύ. Το αγαπάω το rap γιατί πέρασα και από το rap. Έκανα old school, δηλαδή πριν ξεκινήσω trap, είχα old school το γάμι του παραδείγματος. Κομμάτια που δεν έχουν βγει, γιατί εμείς ό,τι έχουμε ακούσει είναι ξέρεις έτσι μελωδικό. Είχαν βγει αλλά έχουν σβηστεί. Γι' αυτό ήταν τώρα ότι 13 χρονών ήμουν. Και έφανα old school, freestyle. Τέτοια. Άκουγα και Bong Da City, άκουγα και RNS, άκουγα γούσταρα, Φιβίτα. Γούσταρα. Και ακόμα γούσταρα, δηλαδή τρελά flows, φίλε. Θυμάμαι μαζευόμαστε σπίτι του, Δευτέρα Γυμνασίου, αυτός, άλλο ένα παιδί από την Νεάπολη. Και ποιος άλλος ήτανε? Και ένα παιδί από το Σωστοχώη. Και μαλάκα τότε φάση underground τέρμα, ρε. Καμία σχέση με τώρα. Και άλλα 3 άτομα, ξέρω. Ναι, τέτοια φάση. Και γουστάρανε τέρμα, ρε, από τότε. Και οι άλλοι δύο. Ναι. Αλλά εδώ συνεχίσαμε πιο trap, πιο pop. Καλύτερα πιστεύω. Είναι το στοιχείο του. Δηλαδή από αυτό που έχουμε ακούσει εμείς με τον Γιάννη, πιστεύουμε ότι δεν μπορώ να σε φανταστώ σε τριλόπιτο, ας πούμε. Όχι ότι δεν θα σου πηγαίνει. Ναι. Απλά σε έχει συνηθίσει στα αυτή μου στο πιο μελωδικό. Σε τριλόπιτο θα μπορούσα να πατήσω μελωδικά. Σε μελωδικό drill έχω κάνει μελωδικό drill. Υπάρχει στο Spotify, αλλά δεν θέλω να πω. Γιατί είναι στο παλιό μου προφίλ. Να ψαχτούν. Ναι. Άμα ψάξετε πραγματικά θα βρείτε μελλοντικό drill πριν 3 χρόνια. Δικό μου. Θα σας το βάλω να το ακούσετε εσείς. Και γενικά θα πατούσα πολύ τέτοια. Γουστάρω γιατί είναι πορικό το drill γενικά σαν μουσική, έτσι. Εντάξει, ειδικά τώρα χειμώνα τέτοιο παίζει πολύ drill. Αλλά θα ξεκινούσα να κάνω μελλοντικά. Αυτό ισχύει. Το χειμώνα είναι τριλιές, το καλοκαίρι είναι πιο ρεγκετόν. Ναι, πιο ρεγκετόν, πιο αφρό. Πιο μουσική. Αυτά πουλάνε πιο... Ναι, αυτό ισχύει. Δεν παίζεται, Μάκης, είναι καλύτερη. Δεν συγκρίνεται. Ναι, ρε φίλε, βγάζει vibe. Ενώ το άλλο είναι πιο hard, πιο ραπίλο. Θα το βάλεις στο γυμναστήριο να πάνε. Ναι, αυτό. Ναι. Οκ. Θα σταθώ σε κάτι που είπες πριν. Newcomer. Ναι. Ξέρεις που θα σε πάω τώρα. Ναι, για πες. Το άλμπουμ. Πώς σου φάνηκε στα διαδικασία? Το άλμπουμ, οκ. Έχεις ξανακάνει κάτι παρόμοιο, πώς το βλέπεις? Κοίταξε, θέλω να δώσω ένα μεγάλο respect στο DH Mark για αυτό που ξεκίνησε. Έχω βέβαια ξεκινήσει τώρα και δηλαδή ήταν πάρα πολλά τα demos του DH Mark, ήταν 3.000, ήταν τιμή μου που με επέλεξε και στην ουσία έδωσε σε newcomers την ευκαιρία, όχι απλά να αναδειχθούν, να έχουν τριβή με το πράγμα που πολλοί από αυτούς δεν είχαν τόσο τριβή, απλά κάνανε rap. Δηλαδή τους έβαλε σε ένα επαγγελματικό στούντιο, τους ηχογράφησε επαγγελματικά, τους μίξαρε επαγγελματικά, όλα αυτός δωρεάν. Βίντεο κλιπ με το φίλο σου, το Μάνο. Χαιρετίσματα στο Μάνο. Σκέψου ότι είχε 10 άτομα παραγωγή μέσα το βίντεο. Ήταν 1 ώρα βίντεο, είχε ροή. Όλοι τρέχανε. Σκέψου ότι τραβούσανε. Αυτό που ήταν μέσα σε μία μέρα όλα αυτά. Ναι. Τραβούσανε το βίντεο και την ίδια στιγμή είχε 2 μοντάδες από πίσω οι οποίοι κάνανε edit. Την ίδια στιγμή. Ερχόταν ο Μακράκης, τους έδινε τα πλάνα και την ίδια στιγμή κάνανε edit.
Ήταν όλα on time, όλα πάνω στο τέτοιο. Στο τέρμα grind φάση. Επίσης μου άρεσε που, όπως είπε και ο TH Mark, αυτά τα παιδιά κάνανε γνωριμίες ρε φίλε, γνωρίσαν ένα στον άλλο και μπορούν να κάνουν κάτι ας πούμε σαν παρέα. Καλά, ναι, Αυτό να κάνουν, είναι και αυτό πολύ σημαντικό ρε φίλε. Γιατί εντάξει, ειδικά στην επαρχία κυρίως, είναι πολύ δύσκολο να κάνεις, να ξεκινήσεις κάτι ρε φίλε, γιατί είναι πιο κλειστή κοινωνία, είναι πιο κλειστόμυαλη, πιο... Εννοείται. Αυτό, οκ. Και είχε καλλιτέχνες οργανωτικές από παντού αυτός. Ναι, και αυτό το λέω. Δεν αποκρίνεται. Έδωσε από όλη την Ελλάδα μικρούς πήρε. Γιάννη, θες να ρωτήσεις κάτι? Βασικά, εγώ θέλω να πω Γιατί το ότι έχω πάρει μονότερμα ρε φίλε. αυτό λίγο το κομμάτι που άκουσα είναι κομματάρα και δεν έχει πάρει αυτό που πρέπει. Εννοείς για το αρρώστια. Ναι, όχι τα αρρώστια, το προηγούμενο, το fake love. Fake love. Ρε φίλε, είναι κομματάρα. Και δεν έχει πάρει αυτό που πρέπει. Ναι αδερφέ. Δυστυχώς. Γιατί είναι αυτό που σου έλεγα, ότι δυστυχώς η μελωδική, τα μελωδικά trap κτλ. Δεν έχουν βγει ακόμα τέρμα στη φόρα. Σε 2-3 χρόνια πιστεύω μόνο μελωδική trap θα παίζει. Να ξέρετε. Ναι, παίζει πολύ. Deep house, beats και τέτοια. Σαν το αρρώστια που κάναμε πολύ. Το αρρώστια ήταν κομματάρα. Κομματάρα, ωραίο κομμάτι. Okay. Ωραίο ρεφρέν. Ναι. Κάτσε. Παρόλο που κάνω trap και τα λοιπά, εγώ είμαι απέναντι από το playback. Είμαι πολύ απέναντι. Δεν θα βγαίνω ποτέ στη ζωή μου live playback. Έτσι. Αν είναι δικό μου, όλο δικό μου. Άλλο να ανοίγω τώρα κάποιον. Εντάξει. Ναι. Εκεί οκ. Ναι, εκεί διαφέρει. Ναι, όταν θα κάνω κάτι δικό μου και θα αποφασίσω εγώ για το τι θα γίνει. Ρε φίλε, θα φέρω την μπάντα μου, θα φέρω 4 μουσικούς, να παίξουμε live όλα. Αυτό είναι το live. Αυτό για δεν είναι μένα. Αυτό είναι το show ρε φίλε. Άμα θέλει να ακούσει playback εδώ θα βάλει τα ηχεία τελείως. Πραγματικά. Δεν πάω απέναντι στους rappers που κάνουν. Καλά εννοείται, το καθένας κάνει τη φάση. Αυτή είναι η φάση του trap. Αυτή έτσι κυλάει στην Ελλάδα. Δεν λέω ότι είναι κακό αυτό που κάνει. Δεν λέω ότι είναι τόσο κακό. Ο καθένας κάνει ό,τι γουστάρει, έτσι. Εγώ για μένα, σαν Στέλιος, πιστεύω ότι το σωστό είναι να βγαίνεις όντως live. Για μένα. Εντάξει, κάποια κομμάτια δεν μπορείς να τα πεις live. Δηλαδή υπάρχουν εκτελώ πίσω, μίξεις κτλ. Ναι, οκ. Ναι. Το κολλάνε εκεί. Οπότε, ναι. Είναι και η μουσική αυτή. Ναι. Δηλαδή το trap δεν γίνεται να βγεις με μπάντα. Οκ. Η άποψή μου στο να το κάναν λίγο καλύτερο ήταν να βάλουν τα instrumentals και να το χώνουν real. Εκείνη τη στιγμή. Όχι να παίξουν με μπάντα, εντάξει, τραβηγμένο. Οκ. Αλλά να είναι live, ρε παιδί μου, όντως. Να μην υπάρχουν τα vocals πάνω στο beat. Κατάλαβα. Να είναι απλά το beat, βασικά τα drums μαζί με τη μελωδία. Ακριβώς. Τα vocals να τα χώνει live. Ακριβώς. Όπως βγαίναν παλιά οι MCs, ρε φίλε. Όπως βγαίναν Β' Σίγμα και τα γάμουζαν τη μάνα. Κατάλαβες. Τα πάντα όλα. Τα πάντα όλα. YouTube είμαστε. Με νεκάκι. Ξεκινήστε κάτι. Και τα αφήνει ρε. Τα αφήνει εκεί. Να αφιερωθούμε, οκ. Πρώτα ακούσματα. Τι ήταν, θυμάσαι ας πούμε το πρώτο κομμάτι που άκουσες ever και σε έβαλες στο τρυπάκι ας πούμε να θέλεις να ηχογραφήσεις. Πρώτα ακούσματα, τώρα ξεστήλαγε. Θέλετε να πω αλήθεια ή να πω τα πράγματα. Αλήθεια. Ωραία. Δώσ' το. Πρώτα ακούσματα, Βασίλης παιδιά. Καράς, ξέρεις. Περίμενε. Καλώς θα ήταν να μας Πάριος. Βαρδής. Πολύ βαρύ. Έτσι. Βαρθακούρης. Ακούω πάρει. Βαρθακούρης. Ρέμο λίγο. Ναι. Λίγο Ρέμο. Από αυτή τη μουσική. Γιατί από αυτή τη μουσική ξεκίνησα να κάνω μουσική. Είναι μες στην καρδιά μου λαϊκή μουσική. Αλήθεια σας λέω. Γουστάρω τέρμα και pop και trap. Αλλά μέσα στην καρδιά μου είναι το λαϊκό, φίλε. Μπορεί να μην κάνω λαϊκό ποτέ, αλλά είναι μέσα στην καρδιά μου. Γιατί από αυτό ξεκίνησε. Εγώ θα ήθελα να τον δώσω κάτι λαϊκό να κάνει σε κάποιο. Εντάξει, όχι τέρμα λαϊκό. Να είναι τύπου Arte Povera που είναι κλασικό με rap, λαϊκό με rap. Ναι. Τέτοια φάση. Μπορεί κάποιος. Λαϊκό έχει φωνάρα, παιδιά. Αλήθεια. Τραγούδισα μας κάτι. Λες. Καλά, πιο μετά. Τώρα με βγαίνει. Από λαϊκό αυτά.
γενικά και μετά Από ραπ τώρα. η αλήθεια είναι ότι άκουγα και pop πάντα. Justin Timberlake full. Ναι. Γενικά από ραπ τι άκουσες για αρχή. Το πρώτο κομμάτι. Από rap είναι αυτά που σας έλεγα πριν, Old School Years, τέρμα. Ορκουλιές. Τέρμα. Β' Σίγμα, Bogna City. Μόνο bong άκουγα. Από ραπ, ναι. Μόνο bong. Οκ. Και κάκο γούσταρα. Ωραίος, Και εμένα είναι ο αγαπημένος μου. Πολύ καλός. Γενικά η σκηνή στη Θεσσαλονίκη, ρε φίλε, πώς σου φαίνεται τώρα. Οκ, πώς το βλέπεις, όντως. Δηλαδή, Η σκηνή στη Θεσσαλονίκη αυτή την περίοδο. Πιστεύω ότι η Θεσσαλονίκη έχει ένα δικό της στυλ τελείως. Να σου πω κάτι, η Θεσσαλονίκη είμαστε πολύ δυνατοί, να ξέρεις. Γι' αυτό το λέω. Έχουμε βγάλει πολύ δυνατά παιδιά. Ναι, Και ακόμα έχουμε πάρα πολλούς που είναι κρυμμένοι, να ξέρεις. ναι. Η Θεσσαλονίκη είναι. Έχουμε αστέρια στη Θεσσαλονίκη, να ξέρετε. Δεν λέω κάτι για την Αθήνα σας τώρα. Αλλά. κατάλαβες. είμαστε και οι δύο, ξέρω. Αλλά, ναι. Ναι, ναι, οκ. Ναι, κατάλαβες. Ναι, όχι. Αλλά ρε φίλε. Πιστεύω ότι η Θεσσαλονίκη έχει πολύ πιο alternative, δηλαδή λίγο Είναι διαφορετικό. ερωτική πόλη, bro. Ναι. Είμαστε και γεμάτοι διαφορετικό. συναισθήματα. Όλοι αγαπάμε μεταξύ μας. Δηλαδή άλλο vibe. Άλλο vibe Θεσσαλονίκη και άλλο η Αθήνα. Έχει κι άλλο vibe όμως από όλη Θεσσαλονίκη, ρε φίλε. Πιο Είναι- μικρή. Αυτό, είναι πιο μικρή, οπότε όλοι πάνω κάτω γνωρίζονται μεταξύ τους. Ναι. Οπότε... Εντάξει, είναι μεγάλη. Μεγάλη. Καλά, ναι. Καλά, εντάξει. Αλλά ας πούμε εκεί που μένουμε εμείς δεν γίνεται να μην ξέρεις κάποιον. Τόσο απλά. Ναι. Οκ. Εντάξει, είμαστε και λίγο προάστιο να το πω. Σαν μεγάλο χωριό είναι η Θεσσαλονίκη. Σαν μεγάλο, ναι, Ναι, αυτό. ναι. Πιστεύω ότι οι παραγωγοί στη Θεσσαλονίκη έχουν κάνει πολύ καλή δουλειά γιατί έχουν φέρει Και άλλο παραγωγούς. κύμα, Ναι, ξέρω εγώ. Έχουν φέρει Παραγωγούς. Έχετε ταλέντα, να ρε θες. φίλε. άλλον ναι. ήχο. Οπότε και οι ράπερ, Ναι. οτιδήποτε έχουν φέρει και άλλον ήχο μαζί με τους. Ναι. Οπότε. Είχε κάτι. Τρελός ρε. Ναι. Λέξε Θεσσαλονίκη. Λες ρε φίλε, τι λέμε. Λικάπα Θεσσαλονίκη. Ο Light Τσάκι. Light Θεσσαλονίκη. White Θεσσαλονίκη. Βουέ Θεσσαλονίκη. Μπόση Θεσσαλονίκη. Μπόση Θεσσαλονίκη. Μποντέγκα που είναι. Ποτέκα Θεσσαλονίκη. Και ο Μπόση πολύ δυνατός ρε Τι φίλε. να πω στο Μπόση αδερφέ. Έχει ωραίο χιούμορ. Πάρα Μπόση πολύ ωραίος. αυτό. Είναι πάντα ο εαυτός του και τον αγαπάει ο Ναι, κόσμος ναι, γι' αυτό. ναι. Από τα πρώτα τραπ δεν ήταν ο Μπόση που γουστάραμε τέρμα. Τα πρώτα Ατλάντα τραπ τέρμα. Και πιο πίσω. Τα πρώτα Ατλάντα τραπ τέτοια ήταν Μπόση. Και ο Ντόφ που έχει κάνει Ο κότος το ρε φίλε είναι project. όντως. Τραπιές τέτοια Α, με τον Sessions. Κότσιξ τότε, δεν ξέρω αν θυμάστε, αν παρακολουθούσατε. Τις Περίμενε. πρώτες τραπιές. Σε έχασα λίγο. Λες για το session του Τσάκη που ήταν με ο Ντόφ με... Όχι ρε, όχι για το Μπόση λέμε τώρα. Μπόση. Με Κότσιξ δουλειές και ορτής παλιά. Αλητίες, τέρμα, αλητίες. Τραπίλες πραγματικά, Ατλάντα, future φάση, ο μόνος που το Και έκανε. η Αμπόβ ήταν από. Ναι, όντως και από Αμπόβα από πάνω, αμπόβα από πάνω, χόκα από πάνω. Σωστά, Όντως. σωστά. Είστε η πόλη που γεννάει ταλέντα ρε φίλε. Ναι. Και το New Wave που έρχεται τώρα. Όλοι, Όντως. το πιο τέτοιο, όπως Ναι, λέγεται, το ναι. Detroit. Μμμ. Θεσσαλονίκη. Ναι. Παίζει. Και ο Στόλου και όλοι αυτοί. Στόλου, Baker. δούλευταρας μεγάλος και στόλου. Και νιώθει καινούργιοι ήχοι από ό,τι Ναι, καταλαβαίνω. αυτό πιστεύω. Εδώ υπάρχουν πολλοί που απλά εξελίσσουν έναν ήχο. Εδώ Τον εξελίσσετε εσείς, ναι. Εκεί πάνω γεννιέται, καταλαβες. Εκεί γεννιέται, εδώ μεγαλώνει σαν να λέγαμε. Ναι. Ναι. θα το έλεγα αλλιώς εδώ πέρα, αλλά νομίζω ότι θα παρεξηγηθεί ότι εδώ πέρα υπάρχει κάποιο blueprint και πατάνε πάνω σε αυτό το blueprint και το Εντάξει, εξελίσσουν. δεν το κάνουν όλοι. Εντάξει, ναι. όχι όλοι. Υπάρχει αυτό. ναι. Αλλά η Θεσσαλονίκη βγάζει είναι η αρχή. Πάντα. Δηλαδή, Ναι, το όντως, έχω ακούσει ναι. και έχει ξεκινήσει από πάνω, ξέρω εγώ. Και μετά έχει Και αρχίσει. μετά έρχεται εδώ σιγά σιγά. Ναι. Όχι. Οκ. Άντε, πάμε. Ρολάρι. Και εσά και από πάνω είναι. Α, όντως, Παναγία. Χρυσούπολη. Χρυσούπολη, ναι. Χρυσούπολη. Όντως ρε. Τι περιμένουμε από σένα. Τι έχει στο μέλλον, τι έχει να βγάλεις για έχει πες. πολλές κυκλοφορίες, έχει Οκ. καινούριο ήχο. Πρώτα θα βγει τώρα το κομμάτι αυτό με την Αριστεία. Θα το κάνουμε μόνο Spotify θα το πετάξουμε. Αναλόγως θα δούμε, μπορεί να το βγάλουμε και κλιπ. Μετά θέλω ένα solo κομμάτι κλιπ. Τώρα έχετε Μάκης και μια τεράστια συνεργασία. Εδώ με American Cookies έχουμε τη CEO. Okay. Εδώ την Άντζη. Πες Άντζη ποια είσαι, πες τι κάνεις. Σε ξέρει ο κόσμος, αλλά πες. Είμαι η Άτζη, λοιπόν. Έχω πάρει την American Cookies με 2 συνεργάτες μου. Πολύ καλά παιδιά και αυτά. Και πολύ ταλαντούχα. Θα κάνουμε μια μοναδική κολεξιόν με τον Loft. Θες να μας πεις πώς το έχεις οραματιστεί στο μυαλό σου, πώς το έχεις. Πώς θέλω να είναι για το σχέδιο, να πούμε, να κάνουμε λίγο το Όχι, σχέδιο. δεν θα πούμε το σχέδιο. Δεν θα κάνουμε το σχέδιο, αλλά πώς το έχεις στο μυαλό σου. Πώς το έχει σκεφτεί. Πώς έχεις σκεφτεί να το σκάσω, όχι το σχέδιο. Τι έρχεται, ας πούμε.
Κοιτάξτε, παιδιά, αυτό το σχέδιο που έχουμε βρει είναι καθαρά κάτι το οποίο θα φορούσα εγώ σαν lot. Ωραία. Είναι το δικό μου style. Δεν μπορώ να κάνω κάτι, ένα ρούχο που να έχει πάνω το όνομά μου και να μην έχει την ταυτότητά μου. Έτσι. Ωραία. Αλλά είναι κάτι το οποίο είναι και πάρα πολύ hot σαν σχέδιο. Παίζει γενικά. Στην Ελλάδα καθόλου. Δεν έχουμε δει. Είναι πολύ φρέσκο. Δεν έχουμε δει γενικά ελληνικές εταιρείες να βγάζουν τόσο fresh ρούχα. Είναι φάση σαν designer ακριβό, αλλά θα είναι σε μια πολύ κανονική και φυσιολογική τιμή που θα μπορεί να το πάρει ο καθένας. Έτσι. Να πάμε σε designer, όχι σε κάτι streetwear, ας πούμε. Θεωρείται και streetwear, αλλά είναι το κάτι πιο special, ας πούμε, γιατί έχουμε ένα detail πολύ special, ας πούμε, μέσα. Είναι κάτι που εκφράζει, ξέρω εγώ, την πλευρά σου. Ακριβώς, που το δείχνει. Αλλά όμως το ρούχο είναι ότι είναι για τα πάντα. Ναι, είναι για τα πάντα. Μπορείς να το βάλεις από καφέ μέχρι κλαμπ. Από καφέ μέχρι κλαμπ. Από το σπίτι σου μέχρι κλαμπ. Οκ. Πολύ δυνατό. Πολύ φρέσκο. Για να σκάς κόζι, να είσαι κόζι σπίτι σου, μέχρι και στο κλαμπ για να σε. Πολύ φρέσκο και πολύ στυλάτο. Πολύ μέσα στη μόδα. Είναι σε στυλ merch ή κάτι τελείως διαφορετικό αυτό? Σαν merch θα το κάνουμε. Σαν merch σε συνεργασία με τα παιδιά με την American. Αλήθεια θα πάθετε πλάκα. Δηλαδή είναι ένα ρούχο το οποίο και στον δρόμο να περπατάς και να δεις κάποιον να το φοράει, θα σου πάρει το ενδιαφέρον. Θα κερδίσεις. Έχουμε release date, μήνα περίπου που να το σκάσετε, ας πούμε. Κοίταξε, η αλήθεια είναι ότι δεν έχουμε ακριβώς date. Αλλά θα πούμε ότι από τη μέρα που σήμερα που βλέπετε αυτό το βίντεο, πιστεύω από ένα μήνα μετά, αφού δείτε το βίντεο αυτό, θα έχει γίνει το release. Είδα ότι έχεις κάνει συνεργασία με την Σοφία, αν δεν κάνω λάθος, από το Madhouse. Ναι. Πώς προέκυψε, ας πούμε, πώς σου φάνηκε σαν εμπειρία? Κοίταξε, η Σοφία είναι πάρα πολύ καλή τραγουδίστρια για μένα. Έχει πάρα πολύ potential. Βέβαια τώρα έχει πάρα πολλές δουλειές, έκανε παιδί, τρέχει και αυτή με τα δικά της. Με βοήθησε πάρα πολύ ο manager μου ο Πρίτη σε αυτό. Άρα shout out στο manager. Shout out στο Πρίτη. Σίγουρα είναι ο μέντορας μου. Με έχει βοηθήσει πάρα πολύ και σε. Από την αρχή από ό,τι μας είπε. Ναι, δηλαδή έχει ένα χρόνο που τον γνώρισα το παιδί και νιώθω σαν να τον ξέρω πάρα πολλά χρόνια. Τον νιώθω αδερφό μου, τον εμπιστεύομαι με κλειστά τα μάτια. Έτσι, μου δείχνει, έχει πάρα πολύ γνώση. Δηλαδή δεν είναι απλά ένας manager για μένα. Δεν είναι απλά ένας πούκερ αυτός ο άνθρωπος. Αυτός ο άνθρωπος ξέρει από το να γράφει στίχους μέχρι ό,τι άλλο μπορείς να φανταστείς. Μέχρι να δίνει ιδέες για beats, μέχρι ό,τι άλλο μπορείς να φανταστείς. Δηλαδή είναι ένα πολυεργαλείο αυτός ο άνθρωπος. Πραγματικά, να ξέρετε. Πραγματικά. Είπες να γράφεις στίχους. Είχα δει σε κάποια φάση ότι είσαι κάτι σαν ghostwriter. Οπότε μπορεί κάποιος να επικοινωνήσει μαζί σου, ας πούμε. Σωστά, πριν 3 μήνες άνοιξα την εταιρεία μου Ghostwriter Greece για παιδιά που εντάξει, εγώ δεν το θεωρώ. Δηλαδή έχει βγει ένα πράγμα ότι όποιος δεν γράφει τους στίχους του, ότι το κατακρίνουνε και ξέρω εγώ. Εντάξει, ναι, είναι rap, που στην ουσία το rap, πρέπει να γράφεις τα βιώματά σου και να γράφεις εσύ, αλλά πλέον το rap στην Ελλάδα δεν είναι το παλιό rap που ξέραμε, έχει γίνει πλέον εμπορικό. Έτσι. Δηλαδή, πώς γράφουν οι λαϊκοί για άλλους και τα λοιπά. Μα οι περισσότεροι λαϊκοί τους γράφουν άλλοι ό,τι. Πραγματικά δεν έχει σημασία. Δεν έχει σημασία. Δεν το θεωρώ κακό το να σου γράφει κάποιος άλλος τους στίχους. Εδώ μέχρι και ο Ηλαιού έγραφε για, ξέρω εγώ. Ο Ηλαιού έχει γράψει για τον Σάκη Ρουδά. Ναι, αυτό θέλω να σου πω. Έχει γράψει για λαϊκούς. Πολύ σωστός ο Ηλαιού. Δηλαδή τον ξέραμε ως τράπερ, ας πούμε, και τα λοιπά. Έκανε ghostwriting. Και έγραψε κομματάρα στο Σάκη. Άμα δεις τι γράψανε, ήταν πολύ ωραίο κομμάτι. Πολύ ωραίο κομμάτι. Hit κομμάτι του Ρουδά. Δεν είναι κακό να γράψει στίχους. Δεν είναι κακό να παίρνει στίχους από άλλους. Ο ράπερ λίγο να συμβαδίζει με αυτούς τους τύπους. Να μην είναι τελείως εκτός από τα μέτρα του. Ο ghostwriter ξέρει πώς θα το φέρει για τον καθένα. Είναι αναλόγως και πόσο καλός είναι. Κατάλαβες. Αν άλλος είναι έτσι λίγο low profile, μπορείς να το βάλεις, ας πούμε, να πει ότι είναι driller, ας πούμε, κάνει που το κάνει, να κατάλαβες. Δεν είναι. Κατάλαβα πώς το λες, Πολύ στο ghostwriter με έχει βοηθήσει ο Πρίτη. Δηλαδή μαζί κάνουμε τώρα, μαζί κάθομαστε και γράφουμε για άτομα. Δεν, εντάξει, είναι ghostwriting, δεν λένε για ποιους γράφουμε. Ναι. Αλλά έχουμε γράψει σε ονόματα μεγάλα. Πάει και δόξα τω Θεώ καλά. Βοηθάμε και πιτσιρικάδες
τώρα καινούργιους που βγαίνουν, οι οποίοι μπορούν να γράψουν, απλά χρειάζονται βοήθεια. Χρειάζονται coaching. Εντάξει, δεν είναι κακό, παιδιά, δεν είναι κακό. Αυτό που το έχουν ίσα-ίσα βγάλει ότι είναι κακό. Δεν είναι κακό. Δεν είναι κακό. Ένας που ξεκινάει τώρα να πάρει μια βοήθεια. Μια καθοδήγηση, ρε φίλε, γιατί παλιά. Μπαίνει ο άλλος, έχει ταλέντο, μπαίνει στο στούντιο. Δεν θα το δώσει αν δεν έχει κάποιον να του δείξει ότι αυτό πάει έτσι, εκείνο πάει Να σου έτσι. δείξει τα βήματα, ρε φίλε. Θέλει ένα μέντορα, δεν είναι κακό να έχει ένα μέντορα από πάνω του, κάποιον coach. Δηλαδή, ο άλλος μπορεί μόνος του ακαπέλα να τραγουδάει καλά, αλλά στο στούντιο είναι αλλιώς. Είναι αλλιώς να ξέρει να δουλεύει με το mic. Είναι αλλιώς να πατήσει τη μουσική. Πραγματικά είναι κάποια πράγματα τα οποία εγώ, ας πούμε, σαν τα ήξερα από πιο νωρίς, από όταν ξεκίνησα κάποιον και μου τα μάθαινε, θα είχα ανέβει τρία σκαλιά πιο πάνω, πιο γρήγορα. Θα μάθαινα πιο γρήγορα. Δεν θα έτρωγα τόσα χρόνια. Κατάλαβες. Αυτό δηλαδή είναι στην ουσία μόνο βοήθεια. Δεν είναι κακό, δεν είναι τίποτα. Υπάρχουν και παραγωγοί που κάνουν αυτό το πράγμα. Πραγματικά. Το παιδί στο στούντιο θα τον βοηθήσει, ξέρεις. Έτσι. Εγώ είμαι τέρμα με τους παραγωγούς. Δηλαδή, για να είσαι engineer παραγωγός για μένα, ρε φίλε, δεν πρέπει να κάνει κάθεσαι και να πατάς στο space. Ρε, τέτοιο πάμε, γράψε, κάνε ότι. Πρέπει να είσαι καταρχάς αληθινός, σαν παραγωγός, να του λες το άλλο ότι αυτό δεν μ' αρέσει. Πάμε ξανά. Δεν είναι κακό. Ή άλλαξε το ή κάνε. Ναι. Αυτό είναι ένας engineer για μένα. Ένας engineer κανονικός που τα κάνει όλα. Που κάνει παραγωγές, που κάνει mix masters, που κάνει όλα. Ναι. Κατάλαβες. Δηλαδή το ρόλο του ψυχολόγου, ρε φίλε. Δηλαδή. Είναι μέχρι και εκεί φτάνει, αδερφέ, να ξέρεις. Να ξέρεις, φτάνει μέχρι και σαν ψυχολόγος. Οπότε αυτό. Okay. Να ξέρετε. Και ο ghostwriter απ' την άλλη. Ναι, γιατί το γράφει στίχους, ξέρεις. Ναι, οπότε λογικό πρέπει να ξέρω το backstory προκειμένου να κάνει. Ακριβώς. Παρόλο που είσαι όπως newcomer, έχεις να δώσεις κάποια συμβουλή σε κάποιο παιδί που ξεκινάει τώρα, καλή ώρα, ας πούμε, όπως εσύ? Ναι, κοίταξε, εγώ θέλω να το πω στα ράτα. Ό,τι θέλω. Οι νόμοι μου είναι οι newcomers που ξεκινάνε τώρα να παίρνουν νόμες, να ψαχτούν, να είναι συνέχεια στο grind. Ωραία, να ψαχτούν να πάρουν νόμες από σοβαρά άτομα, γιατί μετράει. Έτσι, να δούνε. Γιατί άλλο να σου λέει ο φίλος ότι είσαι καλός και άλλο να σου το λέει ένας που ξέρει καλά. Έτσι. Ακόμα και στον δρόμο. Επειδή και αυτό το λέω γιατί. Σακούδα μας, ξέρω αυτό. Και αυτό το λέω γιατί. Γιατί ρε φίλε, είναι ένα ακριβό σπόρο η μουσική. Να ξέρεις. Το να ξεκινήσει μουσική. Καλό θέλει και χρόνο, θέλει και. Εκτός από πάρα πολύ χρόνο, θέλει πάρα πολλά λεφτά. Θέλει πάρα πολύ επένδυση. Δεν είναι ακριβό το σπόρο. Οπότε πρέπει να πάρεις πρώτα συμβουλές, να ακούσεις τη γνώμη άλλων και μετά ξεκίνα το. Για μένα. Γιατί μην φας χρόνο και λεφτά χωρίς λόγο. Γιατί έχουνε. Εντάξει, δεν λέω να μην το κάνουν. Ναι, δεν λέω να μην το κάνουν, να μην το προσπαθούν. Αν είναι η κάβλα του, ρε φίλε. Αν είναι η κάβλα του, εννοείται να το κάνει. Να προσέχει πολύ, γιατί υπάρχουν πάρα πολλές βρωμιές μέσα στο παιχνίδι. Το λέω ευθεία. Ναι, δεν είναι. Να προσέχουν, γιατί υπάρχουν πάρα πολλές απάτες. Έτσι. Που έχει γίνει δηλαδή χαμούλης με αυτά. Και ξαπατούν πάρα πολύ τους newcomers. Τάζουν πάρα πολύ. Κάνουν. Πρέπει να προσέχουν γενικά με τις εταιρείες, πρέπει να προσέχουν. Ωραίες εταιρείες μας βοηθάνε, τέτοιες ιστορίες, αλλά πρέπει να έχουν ένα σωστό deal, να κοιτάνε, να μην τους περικυκλώσουν, να μην τους δέσουν. Έτσι. Τα λέω δηλαδή τέρμα ευθεία. Δεν θέλω επειδή είμαι και εγώ newcomer να κρυφτώ. Θα το πω στα παιδιά να το ακούσουν έτσι πως πρέπει να το ακούσουν για μένα. Αυτός είναι ο σκοπός. Δεν θα κάτσω να πω ψέματα. Πρέπει να είναι όλη μέρα μέσα στο στούντιο και τέτοια. Πρέπει να προσέχουν 2-3 πράγματα τα οποία δεν θα τους τα πει κάποιος εύκολα. Δεν τα λένε εύκολα αυτά. Φοβούνται να τα πούνε. Και δεν το πιάνεις και τόσο εύκολα όταν μπαίνεις με τη μία εκεί μέσα. Αν δεν ξέρεις, δεν έχεις ακούσει. Ναι. Θα φας σίγουρα σκατό. Πραγματικά. Όταν πηγαίνεις, γιατί όταν ξεκινάς έτσι με καυλωμένος με έτσι. την κάβλα, ναι. Είναι σαν να πηγαίνεις τυφλός. Πηγαίνεις τυφλός. Είναι τυφλό σύστημα. Είναι μονερόι. Πραγματικά. Πολύ ωραία. Δεν ξέρεις που να. Δεν ξέρεις που να.
Δεν ξέρεις πού να απευθυνθείς ρε φίλε και τα λοιπά. Κατάλαβες. Δεν ξέρεις, είσαι χαμένος. Γι' αυτό τα λέω για να αρχίσουν λίγο να ξυπνάνε. Να ξυπνάει ο κόσμος. Να ξυπνάει ο κόσμος. Okay. Να έχουν τα μάτια τους ανοιχτά γιατί δεν θέλουν να πληγώνονται παιδιά. Δεν θέλουν να φαίνονται σε δύσκολες καταστάσεις. Ναι, γιατί κάποιοι μπορεί να. Ειδικά παιδιά που το αξίζουν. Κατάλαβες, είναι κρίμα, είναι κρίμα. Μπορεί να είναι σε μια τέτοια φάση και να πει να τα παραδώσει. Ναι, αυτό είναι το πιο απογοητευτικό κομμάτι. Να το παρατηρήσεις. Εγώ αυτό θα έλεγα, να μην τα παρατήσουν σαν τι. Να μην τα παρατήσουν. Γιατί ας πούμε εγώ από το Στέλιο αυτό έχω δει. Ότι εντάξει, γιατί μικρός είχε δυσκολίες αυτό το πράγμα. Ειδικά όταν δεν έπαιζε κιόλας. Ναι, σκέψου, ήταν ένα χρόνο κλεισμένος μέσα έξω. Για σοβαρό λόγο κιόλας. Κάτι προσωπικό, αλλά σοβαρό. Δεν με σταμάτησε ποτέ. Βγήκε και ξανασυνέχισε την κάβλα του. Από την αρχή σκέψου. Σαν να ήταν άλλος άνθρωπος. Το πήρε ξανά από την αρχή. Έβγαινα από το νοσοκομείο, γύρισα βίντεο κλιπ, το ξαναπαθαίνω, ξαναμπαίνω. Τέτοια φάση ήταν. Ακραίο. Εντάξει, τέλος καλό, όλα καλά. Δεν είναι. Ναι, εννοείται. Αλλά να μην τα παρατάνω. Ό,τι και να γίνει. Έχω φάει πάρα πολλά χαστούκια, αδερφέ. Πάρα πολλά. Τι να σου πω. Και πάρα πολύ παπά, έτσι. Παίζει πάρα πολύ. Παπάτζα και το. Παίζει πάρα πολύ αυτό το παιχνίδι. Να είναι έτοιμοι δηλαδή αυτοί. Αυτοί που ξεκινάνε τώρα, οι newcomers που μας ακούνε, να είναι έτοιμοι και από αυτά που ακούνε, όπου ακούς πολλά κεράσια, κάνε ένα μικρό καλάθι. Okay. Έτσι. Από αυτά που ακούνε, να μην τα πιστεύουν όλα με τη μία, να βλέπουν πράξεις. Δεν έχει στα λόγια όλοι καλοί. Αυτό ρε φίλε, η πράξη είναι πολύ οπουδήποτε. Ναι, ακριβώς. Έτσι. Τα λέω, δεν τα λένε γενικά, αλλά εγώ θέλω να τα πω. Γιατί τα έζησα, αδερφέ. Και όταν μπαίνεις σαν τσιρίκι γλυκαίνεσαι. Τα έζησα, έφαγα πολύ χαστούκι, πέταξα πολλά λεφτά στον κάδο και τα λέω για να μην τα πετάξουν και αυτοί που θα το δουν. Να έχουν πιο πολύ τα μάτια τους ανοιχτά. Από εμπειρία, προφανώς. Ακριβώς. Είναι οι σιρήνες, πολλές σιρήνες υπάρχουν. Που σε τελειάζουν. Για να, ναι, κατάλαβα. Okay. Πρέπει πριν κάνεις κάτι να το σκεφτείς 40 φορές. Σίγουρα. Okay. Τελευταία ερώτηση λοιπόν πριν κλείσουμε το podcast. Πιστεύεις ότι έχει διαφορά ρε παιδί μου να είναι ένας ράπερ σε μια δισκογραφική και αλλιώς να είναι μόνος του? Δηλαδή αυτό επηρεάζει το πώς θα γράψει, ας πούμε, τι θα πει. Δηλαδή πιστεύεις ότι θα έχει φίλτρο αν είναι, ας πούμε, σε μια δισκογραφική και θα είναι πιο ελεύθερος αν είναι μόνος του? Όχι, φίλτρο δεν σε βάζει όρια μια δισκογραφική. Μια δισκογραφική δεν μπορεί, ας πούμε, στα λόγια που λες να σου βάλει ένα όριο. Να σου πει κόψε αυτές τις λέξεις. Αναλόγως σε τι σημείο είσαι, ρε φίλε. Ναι, αλλά μπορεί να σου πει. Μπορεί, εντάξει. Αναλόγως τι όρους έχεις βάλει. Γι' αυτό πρέπει να προσέχουμε. Κάνεις το τι deal θα κάνεις με τη δισκογραφική. Ακριβώς. Είναι αναλόγως το deal. Δυστυχώς πρέπει να. Οι δισκογραφικές υπάρχουν. Βοηθάνε, κάποιες βοηθάνε, κάποιες άλλες δεν βοηθάνε. Κάποιες άλλες είναι εντελώς σκάμ. Έτσι. Ωραία. Πρέπει να προσέχουμε και σε αυτό. Εγώ πιστεύω τώρα που έχουν ανοίξει και πολλά label. Πολλά label. Ναι, αυτοί δεν θα σου βάλουν κάπου να μην πεις. Και εκεί υπάρχουν βρωμιές, αλλά είναι λιγότερο. Ναι. Δηλαδή, άμα πας σε μια μεγάλη δισκογραφική, τέλος πάντων, να μην πω. Εντάξει, δεν χρειάζεται να λέμε ονόματα, ας πούμε. Εκεί μπορεί να σου πούνε, όχι, δεν θα πεις αυτό, ξέρω εγώ. Ή ξέρεις κάτι τέτοιο. Κοίταξε. Μπορεί να σου πούνε και τι να πεις σε κάποια φάση. Εντάξει, σε αυτό όμως θα στο πούνε γιατί θέλουν να πουλήσεις, ρε φίλε. Κατάλαβες, και αυτοί ξέρουν και κάτι παραπάνω. Δηλαδή, άμα πεις εσύ κάτι το οποίο είναι τελείως αντιπορικό ή θα ξέρουν ότι αν το πεις αυτό θα ξεφτυλιστείς, θα σου βάλουν μέτρο, ρε φίλε. Ναι. Δεν γίνεται να λες ό,τι να είναι. Και να βγει από τη δισκογραφία. Και να βγει από τη δισκογραφία. Ναι. Αυτό είναι το Ναι, θέμα. λογικό ρε φίλε, ναι. Ναι, ότι είναι και το όνομά τους. Ναι, έχουν. Δεν έχεις την τέρμα ελευθερία, όχι, δεν την έχεις. Κάποιες εταιρείες την δίνουν, να ξέρεις. Δεν είναι. Άρα είναι ανάλογα το label. Είναι αναλόγως στην εταιρεία και σε ποια εταιρεία θα μπεις. Αναλόγως στον άνθρωπο. Έτσι. Ναι. Και τι προφίλ έχει και πόσο ανεβασμένος είναι. Άμα είναι. Κατάλαβες. Άμα είναι τέρμα ανεβασμένος, μπορεί να τους μπαλανσάρει. Έχει πιο μεγάλη άνεση. Άλλο να είσαι ένας newcomer σε μια μεγάλη δισκογραφική, άλλο να είσαι ένας στασμένος σε μια μεγάλη δισκογραφική. Μπράβο στα παιδιά.
Στο Γάλλο. Σε κομμάτια. Όντως, στον Μαρκ. Βασικά το είναι. Έχει κάνει ρίτσι. Επειδή έχουμε ακούσει back vocals. Φόβο, πραγματικά να φύγω. Για πες ρε Άντζη, για πες. Για πες, μίλα και εσύ λίγο, μίλα και εσύ. Όπα ρε, Σημάδι ότι δεν πρέπει να πω τίποτα. για πες Άντζη, για Τι να πες. πω εγώ, πες εσύ. Ξέρω εγώ, εσύ να παίρνουν εδώ πέρα. Παιδιά, η Άντζη μπορεί να μην είναι τραγουδίστρια, αλλά έχει τρομερή φωνή, να ξέρετε. Είναι πολύ απαλή η φωνή της τέτοιο. Είναι ό,τι πρέπει για vocals. Γι' αυτό την έβαλα στο άραστη. Έχω παίξει και σε άλλα κομμάτια να vocals και τέτοια. Εννοείται. Για πες, για πες. Για πες, για πες. Ghost Ride vocals, παιδιά. Για πες. Ξέρει και ξέρουν πολύ. Ξέρω που έχουμε παίξει. Οκ, μας Ποιος δεν ξέρετε, ψαχτείτε. Σωστός. Είναι και τα two artists να πούμε. Tattoo artist. Τι δεν είναι. Έτσι. Πολύ εργατικό. Πες λίγο, πες λίγο. Λίγο και για σένα. ξέρεις. Λοιπόν, εγώ τι κάνω. Γιατί πολλοί πιστεύουν ότι εγώ είμαι απλά ένα κορίτσι που παίζει απλά σε βίντεο clips. Που δεν είναι αυτό. Πες τα χρυσό. Ασχέτως αν αυτό έχει βγει προς τα έξω, σαν εικόνα, σαν περσόνα ας πούμε, γιατί όλοι έχουν μια περσόνα. Ναι. Εγώ κάνω τατουάζ. Παλιότερα χόρευα κιόλας. Έχω ασχοληθεί και με την ηθοποιία. Σονιασμό. Είμαι στη καλών τεχνών. 4ο έτος. Τι θα πω άλλο, έχω κάνει. Θεός, στην American Cookies. Έτσι. Πού βαράς τατουάζ? Στο Romantic House, θα μας βρείτε στην Εόλου είναι. Εδώ Αθήνα. Social media κάτι άμα θες να δώσεις. Ναι, η Jorgel Angie είναι το προφίλ. Ό,τι θέλετε από τατουάζ στέλνετε άφοβα. Τι κόβερας πλέον. Και σπαμάρουν χρόνια κόμμερα. Και γίνεται η μεγαλύτερη κοβερού στην Ελλάδα. Μετά φάση. τελείωσε. Τρώει drink τα Κλείνει milk σπίτια, τέτοια, τους μαλάκα. πατάει όλους. Εντάξει, legit την ζωγραφίζει όμως θέλετε να ξέρετε. Οκ. Άμα Ναι, θέλετε εγώ κάτι κάτι που είδα. και σε σχέδια, και σε σχέδια, κάνει σχέδια. Ζωγραφίζω από πολύ μικρή γενικά. Ζωγραφίζω το πρώτο μου βραβείο, 8 χρονών το είχα πάρει. Κι εγώ. Τι βραβείο. Είχα βγει στη Θεσσαλία. Γιατί είμαι και από Θεσσαλία. Τα λέμε και αυτά. Εδώ μεταξύ είναι το μόνο podcast που η Άτζη θα μιλήσει αληθινά. Ναι, η αλήθεια είναι ότι δεν μιλάω. Και θα πει πραγματικά για το ποια είναι και τι αξία έχει. Γιατί έχει τεράστια αξία η Άτζη, να ξέρετε. Και δεν το ξέρουν πολλοί. Έχω αποφασίσει εγώ η αλήθεια είναι να δείξω τον εαυτό μου, τον πραγματικό εαυτό μου σε άνθρωπους που ξέρω ότι αξίζουν. Ότι δεν θα με δουν απλά σαν Άτζη, αλλά θα με δουν σαν Αγγελική. Αυτό γενικά θεωρώ. Αυτό βγάζω προς τα έξω. Στους ανθρώπους τους δικούς μου. Οπότε κάπως έτσι γνωριστήκαμε και εμείς οι δύο. Εγώ κατάλαβα απευθείας τι άνθρωπος είναι η Άτζη. Κατάλαβα, ούτε έκρινα από το έξω προφίλ, ούτε άκουσα τους γύρω μου τι μου λέγανε. Έτσι θα πρέπει γενικά να σκέφτεται ο καθένας. Γιατί αυτό το ότι είσαι κλειστό μυαλό δεν σε βοηθάει πουθενά και δεν πας και ποτέ μπροστά. Το ότι λένε οι άλλοι, όλοι θα λένε, είτε είσαι ο καλύτερος είτε είσαι ο χειρότερος, πάντα θα λένε κάτι για σένα. Πάντα. Αυτό θα πρέπει να το σκέφτεσαι πάντα, ότι κάτι θα έχουν να πούνε. Και αυτό είναι για τους newcomers. Ότι το hate να μην το υπολογίζουν καν γιατί Θα υπάρχει. γιατί hate υπάρχει. Και εμείς θα το σκέφτονται και αλλιώς, ότι Καλό η είναι το δυσφήμιση είναι η καλύτερη διαφήμιση. Πραγματικά. Πραγματικά. Απλά εσύ, άμα τα έχεις καλά με τον εαυτό σου, θα πρέπει να σκέφτεσαι ότι δεν με ενδιαφέρει, φανεί τελείως, τι λένε οι γύρω μου, αλλά κάνεις focus στα αυτά που θες εσύ να κάνεις. Ναι. Άρα ουσιαστικά, άμα ξέρεις εσύ την αξία σου, Μα γράψεις ναι, όλους τα άμα τέτοια. ξέρεις την ίδια σου την Και αξία, πιστεύεις στον εαυτό σου. ναι, δεν σε ενδιαφέρει άμα οι άλλοι σε χεϊτάρουνε, εφόσον ξέρεις εσύ τι είσαι πραγματικά. Ναι, δεν σε νοιάζει. Και γενικά δεν πρέπει να ακούσει τι λένε οι άλλοι, ρε παιδάκι. Γιατί Καλά. μπορεί να πει ο άλλος τα χειρότερα για κάποιον και να είναι καμία σχέση. Τελείως άκρος λέει αυτό. Μα αυτό είναι το θέμα, ότι σε χεϊτάρουν και άτομα που δεν σε ξέρουν καν. Δεν σε έχουν γνωρίσει ποτέ. Ποτέ. Γιατί υπάρχει ζήλια. Όντως, ναι. Άμα έβγαινε εμένα ένας και μου έλεγε σίγουρα θα ζήλευε. Ξέρω, εγώ που τη γνώρισα πραγματικά και ξέρω, μίλησα Τι μαζί άτομο της, είναι, εν πάση περιπτώσει. ξέρω τι άτομο είναι. Δεν θα Εγώ θεωρώ παρεμενώ. ότι είναι πολύ χάσιμο χρόνου να ασχολείται κάποιο με τη ζωή του άλλου. Αυτό ρε φίλε, δηλαδή. Πραγματικά,
Δεν έχει ζωή. Αυτή είναι αποτυχημένη. δεν τέλος. είναι. Αντί να κάνεις να ασχοληθείς με τη ζωή του άλλου, πραγματικά γιατί να φτιάξεις τη δική σου ζωή. Αυτό ακριβώς είναι. Κάτι με Το τη effort- δική σου ζωή. Είναι τέρμα αποτυχημένη. Το να effort ξέρεις. που βάζει για να κράξει κάποιον, βάλει το για να φτιάξει εσένα. Ακριβώς. Δηλαδή, Μα, είναι. έτσι χτίζεις τον άνθρωπο. Δηλαδή, ό,τι έχεις μέσα σου, αρχικά, ας το πάρουμε από την αρχή. Όλα ξεκινάνε από. Άμα εγώ βγάζω hate για το love, όλα ξεκινάνε από μέσα μου. Βγάζω εγώ το hate και όλο αποθηκεύεται μέσα μου. Γιατί εγώ να κράξω το love, τότε θα μπορούσα να κάνω κάτι για εμένα. Για εμένα. Κράξει τον εαυτό σου, κάνει κάτι λάθο. Ναι, θα μπορείς να το κάνεις, να το σκεφτείς και έτσι. Αλλά χάσιμο χρόνο, πραγματικά χάσιμο χρόνο. Και ξεκινάει τώρα podcast. Ναι, λοιπόν. Και τώρα βγαίνω εγώ, φεύγω. Πάω για μάσα εγώ και αφήνω την Άννη εδώ. Μάσα πεινάω και εγώ προτέρμα. Τελευταίο να ρωτήσω την Άντζη. Έχεις σκεφτεί ποτέ να γράψεις κομμάτι δικό σου, ρε παιδάκι μου, ή κάτι τέτοιο? Αυτό αναφέρεσαι σε κάτι. Δεν ξέρω. Ο μαλάκα, όχι στρογγίζομαι, δεν είπα τίποτα να ξέρεις. Δεν έχουμε μιλήσει πέρα από το. Μόνοι τους το. Οκ. Έχω πάρα πολύ να πω ότι ξέρω τι μου γίνεται. Οκ. Ξέρω πολύ καλά ότι δεν θα μπορούσα να πω ένα τραγούδι. Αλλά ποτέ μιλες ποτέ. Γράφω όμως γενικά, μου αρέσει πάρα πολύ να γράφω. Είναι κάτι που έκανα από πολύ μικρή. Έγραφα τραγούδια, έγραφα και εγώ λαϊκά. Έγραφα πάρα πολύ. Αλλά ήξερα ότι ποτέ δεν μπορώ να το υλοποιήσω, να το πω, ξέρω εγώ, σε μικρόφωνο. Το έχεις για αυτένα και για τον κύκλο σου. Ναι. Εγώ ήθελα πολύ στην Άτζη να τη βοηθήσω τέρμα και να κάνει και αυτό. Φτάσει σε ένα σημείο με το λόγο που είχαμε πει ότι μήπως μου έγραφε κάτι. Ναι. Οκ. Ναι, το Ναι, πετάω ναι. γι' αυτό. Οκ. Εννοείται. Κάπου εδώ κλείνει το σημερινό podcast. Θέλουμε να ρωτήσουμε τον Love πώς σου φάνηκε και τα παιδιά που έχω απέναντί μου. Πώς σας Μπράβο, φάνηκε η παιδιά. φάση. Πάρα πολύ φιλικό κλίμα. Τα έχει πάρει σπίτι δηλαδή. Τα καβάτια από πίσω που είσαι. Άδειξε στην κάμερα, λέω. Τα καρδίου. Χωρική σποτά. Μας έχει φάει Έλα. Γαμάει αυτό. Εγώ για να φάω είναι. Ναι, το πάρεις έτσι. Και για τα Red Bull. Και για τα Red Bull. 3 ρέντου με μάγκες. Αλήθεια, από Πάρα πολύ επαγγελματική δουλειά, να ξέρετε. Ευχαριστούμε. Πάρα πολύ. Και ο κάμεραμαν είναι καταπληκτικός, να δώσουμε και σε αυτόν ένα shout-out. Shout-out στο κάμερα boy. παιδιά. Γιατί αυτό μην τα βλέπετε έτσι τα πράγματα. Πραγματικά φώτα, τέτοια ιστορίες. Και είναι ακόμα το podcast, φανταστείτε. Σωστό. Πάρα πολύ φιλικό κλίμα, πάρα πολύ καλά παιδιά. Αλήθεια, χάρηκα για την γνωριμία, χάρηκα που ήρθα εδώ και τα είπαμε. Τα Και καλύτερα. εγώ. Ευχαριστούμε. Να είστε καλά. Και εσείς καλές δουλειές ρε φίλοι με τον Brown που πάτε να τρέξετε. Ευχαριστούμε. Οπότε... Εύχομαι να πάει όσο πιο ψηλά, να κάνετε και άλλες συνεργασίες τώρα. Έτσι. Κάποιο καλλιτέχνη που θα θέλετε να δείτε εδώ πέρα καλεσμένο. Για πες Άντζη εσύ. Για πες Άντζη. Σε σένα το παράκι. Σε σένα το παράκι. Όποιος θέλει απαντάει. Ποιος έχει τον μπαλάκι. Χατήρια δεν χαλάμε. Θα ήθελα να τον Μπόσιγκαν. Οκ. Ο Μποσισκάν εδώ πέρα. Επειδή είναι και πολύ ειλικρινής και πολύ χύμα, θεωρώ θα ταιριάζει Και δεν έχει δώσει interview. Αν μας ακούει ρε φίλε και γουστάρει, εμείς μέσα. Και Έτσι. καλά μπος εδώ θα σκοτώσει. Ναι. Μαν. Θα βγάλει πολλές αλήθειες προς τα έξω. Πραγματικά. Θα βγάλει πολλές αλήθειες. Όπα. Δεν είναι. Λοιπόν, Λοιπόν, το κλείνουμε κάπου εδώ. να είστε καλά. Ευχαριστούμε. Καλή συνέχεια. Τα λέμε στο επόμενο. Τα λέμε στο επόμενο. Λοιπόν, ακούστε τώρα. Επειδή τα παιδιά θέλω να τους είπα ότι χώνω ραπ, ότι έχω ένα ραπ βασικά, και θέλω να τους χώσω ένα κουπλέ. Αυτή τη φορά εδώ σε αυτό το podcast θα δώσω ένα old school. Okay. Ένα κουπλέ που έχω. Και λέει: δικοί μου συχνά σου έχουν ξαναναφέρει να αλλάξει φορά συμπεριφορά. Γιατί δεν να σου σκοτώνουν με το να του χέρι δεν είναι καλά. Μίλα πιο όμορφα και το άμα ζείτε μακριά. 5 παρά. Για ακόμα να βγάλουν τα φρούτα το τρίτο 7. Μέσα στου σπίτι 12 αρχίζει να γίνεται κλίτη. Ανθρώποι κοιμούνται. Έχω ένα φίλο μου ήσυχο, ανεβρίαση το ξέρει, όλοι το φοβούνται. Έχουν πέσει οι μασίε, φαίνεται τώρα ασκήμα με στα πρόσωπά σα. Έχετε πέσει στη φάκα και τώρα φοβόσαστε ακόμα και με τι σκιά σα. Δεν έχει μυαλό. Γι' αυτό τελευταία το έριξε και στο Θεό. Ζήτησε σκό. Σου δώσαν στο βρένο τεπών με τη 100. Είναι κακό. Τα λένε σου παίρνουν τα φράγκα γιατί σε πετώ. Ευχαριστώ τον άνθρωπο που θα είναι δίπλα μου αν χρειαστώ.